Στα νέα του Αντένα στις 8 και 15. Σε νόμο από τη Βουλή φορολογική μεταρρύθμιση. Αύξηση του αφορολόγητου εισοδήματος στις 22.000 και διεύρυνση των φορολογικών κλιμάκων στις σημαντικότερες αλλαγές. Η μάχη των τροπολογιών και οι συμμαχίες. Νέα τραγωδία στην Άσφαλτο με θύμα 71χρονη οδηγό. Παρασύρθηκε από διερχόμενο αυτοκίνητο στον αυτοκινητόδρομο παρά της Καρίνου στην προσπάθειά της να βγει από το όχημα της. Στα νέα του Αντένα στις 8 και 15 με τον Νικήτα Κυριάκου. Για τις πιο φρέσκες χριστουγεννιάτικες προσφορές μόνο στις ΑΜ. Μέχρι 24 Δεκεμβρίου. Μπλε τυρί Δανίας 11,50 το κιλό. Μανούρι Θεσσαλίας 13,45 το κιλό. Ile de France τυρί μπρι 16,95 το κιλό. Κωστάκης Γραβιέρα Κρήτης 18,95 το κιλό. Υπεραγορές ΑΜ. Έτσι κερδίζεις τα Χριστούγεννα. Νέα σειρά Λανίτης Free χωρίς προσθήκη ζάχαρης. Ενισχύστε την καθημερινή σας ευεξία. Λανίτης Free. Γενναιόδωρα Χριστούγεννα. Αξίζει. Για παράδειγμα, με χοιρινό σουβλάκι 20% φθηνότερα 3,85. Χοιρινό καρέ στέικ 20% φθηνότερα 4,39. Και φιλέτο χοιρινό 20% φθηνότερα 7,89. Lidl. More to value. Μπροστά σου ξεχνάω και το όνομά μου. Μπροστά σου μου κόβει τη μιλιά μου. Μπροστά σου δεν ξέρω τι να κάνω. Casa de Miquel, Σάββατο, στις 9 και 15 το βράδυ, στον Αντένα. Τη μετάδοση της εκπομπής σας προσφέρει η Epic. Φέτος το παρακάναμε. Συνδέσουμε πλάνο Epic 5G Unlimited και πάρε smartphone μαζί με μια δεύτερη συσκευή, όλα με συνολικό όφελος έως 750 ευρώ. Epic. Τα φώτα είναι πάνω τους. Δεν σε αφορά. Θα σε κρατώ ως το πρωί. Γιατί επέλεξες μέλισσες και όχι δικό μου? Ήρθα για έναν λόγο. Είμαι τεράστιος φαν. Η σκηνή δική τους. Αυτή εδώ η σκηνή είναι για σένα. Και η Έλλη δίπλα τους να δίνει ρυθμό. Και κόρεψες και τραγούδισες. Ελπίζω να τα καταφέρετε ήδη και στους στίχους. Κλειδώνω. Don't forget the lyrics. Κυριακή 4 Ιανουαρίου στις 6 και 15 στον Αντένα. Τη μετάδοση της εκπομπής σας προσφέρει η CableNet. Mobile 5G Unlimited. Απεριόριστα data, μέγιστη ταχύτητα, χωρίς δέσμευση. Μόνο 15 ευρώ το μήνα. Το καλύτερο πλάνο κινητής για σένα. CableNet. A better life. Ρυθμός 949 με μοναδικά live events. Ο Πέτρος Ιακωβίδης συνάντησε τον Λευτέρη Πανταζή Πάλι και μαζί μας αφιέρωσαν είσαι ό,τι καλύτερο μου έχει συμβεί. Ναι. Πέφτει νύχτα με ρυθμό. Παρουσιάζει η Γιώτα Τσιμπρικίδου. Με συγχωρείτε. Παραμονή Χριστουγέννων στις 12 και 45 το βράδυ στον Αντένα.